Κοπέλα, μας κάψανε. Τώρα, άστο, δεν πρέπει, είναι μια μεγάλη ιστορία. Μας κάψανε, δυστυχώς μας κάψανε. Για μένα ήταν αυτό στημένο να καεί η περιοχή όλη. Και το χωριό θέλανε να καεί και τα πάντα ό,τι ήταν. Μας εγκαταλείψανε και μας κάψανε. Και εννοείται ότι υπάρχει σχέδιο πίσω από όλο αυτό το πράγμα. Η φωτιά ξεκίνησε 2-3 του μήνα από τη λίμνη. Δεν υφίσταται, κατά τη γνώμη μου, να έχει ξεκινήσει η φωτιά 2-3 του μήνα από τη λίμνη που είναι πλευρά Αιγωικού και να φτάσει 8-9-10 του μήνα να πιάσει Αιγαίο, να πιάσει θάλασσα και να σβήσει φωτιά από μόνη της. Η φωτιά, αγόρι μου, πήγε, ήρθε, έκανε βόλτες. Πήγε Αιγαίο, ήρθε Βοϊκό, ξαναπήγε Αιγαίο, ξαναήρθε Βοϊκό, έκανε βόλτες. Εδώ υπήρχε οργάνωση. Μιλάμε ότι όλα γίνανε τέλεια. Τέλεια. Όπου ήθελε πήγαινε. Η θάλασσα τη σταμάτησε τη φωτιά. Άμα είχε και από τη θάλασσα δάσος, θα πήγαινε απέναντι στα νησιά. Πήγε, βρήκε θάλασσα, σταμάτησε. Να κάψει τα φύκια, δεν καίγονται. Μέχρι και το Σαββάτο, 5η μέρα της φωτιάς, αυτό που είδαμε ήταν ανοργανωσιά, είδαμε πυροσβεστική η οποία είναι αναμέτωχη, να μην μπαίνει καν μέσα στους δρόμους δασικούς, να μην σβήνει, ήταν κάτι πραγματικά το τραγικό. Υπήρχε έλλειμμα συντονισμού στην αντιμετώπιση εδώ για το χωριό. Δηλαδή η Ροβιές ήταν το πρώτο χωριό που κάηκε και με βάση το δικό μας πάθημα τα υπόλοιπα χωριά στην Βόρεια Εύβοια αντιμετώπισαν με πιο οργανωμένο τρόπο εκεί την πυρκαγιά και έσωσαν και κτήματα και δάσος και σπίτια κυρίως. Και εμείς εδώ μπορούσαμε να οργανωθούμε. Και το λέω αυτό με τα λόγου γνώσεως, διότι αν από το πρωί υπήρχε μια ενημέρωση, έστω υποτυπώδης, για να γίνει μια κινητοποίηση, κάτι θα κάναμε, κάτι θα προφταίναμε κι εμείς. Αλλά χτύπησε ο συναγερμός 1,5 ώρα πρωτού έρθει η φωτιά στο χωριό, δεν προλαβαίνεις να κάνεις τίποτα. Ρίξαν μερικά πεύκα εδώ δίπλα, αλλά δεν μπόρεσε να αντιμετωπιστεί. Ήταν το μέτωπο πολύ μεγάλο. Οι Ροβιές καήκανε γιατί τις εκενώσανε, πήραν όλο το ανθρώπινο δυναμικό. Να πάρεις τους γέρους και τις γερίες, το καταλαβαίνω. Οι άνθρωποι που μείνανε, 5 άνθρωποι, οι Ροβιάτες, 5 μείνανε οι άνθρωποι. Μετρημένοι. Σώσαν τα σπίτια τους και τη γειτονιά τους. Άλλος με το μηχανάκι, με το λησοπρίωνο, άλλος με ένα βιτίο, άλλος με μια κλάρα ή ένα τσαπί ή ένα φτιάρι στο χέρι, κάτι θα κάναμε. Δηλαδή θα προλαβαίναμε πράγματα. Ήταν λάθος που έγινε αυτή η εκένωση. Με βίαιο τρόπο, δηλαδή και με απειλές. Εδώ περνάγανε εμάς και μας φοβέριζαν. Να φύγετε τώρα, να κάνετε. Ναι, μεν εντάξει, καταλαβαίνω ότι νοιάζονται για την ασφάλειά μου, αλλά όμως για τα υπόλοιπα. Λέει, σώθηκαν ανθρώπινες ζωές. Ναι, αλλά πού θα πάει η ανθρώπινη ζωή άμα δεν έχει σπίτι.
Έτσι δεν είναι? Και οι ροβιές, γιατί κάηκαν οι ροβιές? Γιατί ήταν το πρώτο χωριό το οποίο ήρθε το 112 το μήνυμα, που εκενώσαν ο κόσμος το τέτοιο, αλλά περιμένουν ότι θα υπάρχουν πίσω περιοριστικά μέσα για να προστατεύσει την περιουσία τους. Δεν υπήρχαν τίποτα μέσα και η φωτιά έφτασε μέχρι την εκκλησία, μέχρι το κέντρο. Γιατί οι πυροσβεστικές φεύγαν πριν από τον κόσμο, υπήρχε εδώ πάνω ένα πυροσβεστικό όχημα το οποίο μόλις προτού ακόμα σκάσει φωτιά και έρθει, είχε φύγει πριν από εμάς. Να φεύγουν πρώτα τα πυροσβεστικά και μετά έφευγε ο κόσμος. Πυροσβεστικό μηδέν, δεν υπήρχε. Ότι μιλάμε ότι ποτήρι νερό δεν έριξε. Ξέχνατε. Το σχέδιο για μένα ήταν οργανωμένο να στείλουν το 112, να φύγει και ο κόσμος και να κάνουν και τα χωριά. Την ώρα που εγώ με το σύζυγο προσπαθούσαμε να σβήσουμε, είχαμε τα ξύλα εκεί με τη μάνικα, πέρναγε η πολιτική προστασία και φώναζε «Εκενώστε, εκενώστε». Μα είναι δυνατόν να φύγουμε, να αφήσουμε το σπίτι μας και να φύγουμε? Και περνά και λέει «Εσείς τι κάνετε εδώ, φύγετε». Και λέω «Δεν φεύγω, θα αφήσω την περιουσία μου και θα φύγω». Και λέει «Θα σου κάνω μήνυση». «Ας μου κάνεις, λέω, 500 μηνύσεις να μου κάνεις. Εγώ δεν φεύγω από εδώ». Δεν είναι και ό,τι καλύτερο τώρα να τα αφήνεις όλα πίσω σου και να φεύγεις. Δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Εμείς όμως που κάτσαμε στα χωριά μας, γιατί εγώ εκεί που σήμερα είδα η αστυνομία και μου λέει φύγει. Λέω εγώ θα φύγω. Και άμα κάνει το σπίτι μου, θα το φτιάξεις εσύ. Εγώ λέω δεν φεύγω. Λέω ας πάμε στον εισαγγελέα. Τράβω μου που θέλεις. Ό,τι μπορούμε κάνε τα παιδιά μας. Εδώ είχε το FBI, η CIA, με κάτι τζιπάτους. Είχε γεμίσει τζιπ με γυαλί Ρέιμπαν, πώς τα λένε αυτά, με σορτσάκι ο τύπος. Για μια ντουντούκα, τη λέγανε «Εκενώστε», λέει, το χωριό. Πανικοβάρα τον κόσμο. Εδώ εμείς όταν μας είπανε να πάμε να εκενώνουμε τα χωριά, ξεκινήσαμε Ρετσινόλακος, Πιάδα μέχρι Χρόνια, αλλά είδαμε ότι με την εκένωση τελικά μένουν τελείως ανοχήρωτα, απροστάτευτα τα χωριά. Και μετά σταματήσαμε. Δεν πηγαίναμε να κάνουμε εκένωσεις. Σε πιέζανε. Σου λέει θα σε βάλουμε χειροπέδες και θα σε πάμε στον εισαγγελέα να φύγεις. Τον πατέρα μου τον απειλήσαμε στην πλατεία του χωριού. Σου λέει να φύγουν όλοι, ας καούνε μόνο να μην πεθάνει ο κόσμος. Αυτό ήθελαν να κερδίσουν αυτοί. Γιατί στο μάτι έγινε τότε χαμός και σου λέει μην πάθουμε τα ίδια με την άλλη κυβέρνηση, να είμαστε καθαροί τουλάχιστον από θύματα. Και ας καούνε όλα. Μπορεί να υπήρχε και άλλος λόγος. Μπορεί να υπήρχε και άλλος λόγος, εντάξει. Εμείς δεν γνωρίζουμε τα ψηλά γράμματα τα δικά τους. Έχεις κάτι πολύ πιο πρόσφατο για να συγκρίνεις τη φωτιά στη λίμνη Ευβοίας. Θα τη συγκρίνεις με τη φωτιά στη λίμνη Ευβοίας το 2016. Όχι με τη φωτιά στο μάτι το 2018. Προφανέστατα μιλάμε για δύο διαφορετικά πράγματα που δεν συγκρίνονται. Δεν γίνεται να συγκρίνονται. Στο 2016 λοιπόν, για να το γυρίσουμε λίγο και να το πούμε αυτό, με πολύ πιο δύσκολες συνθήκες, με πολύ περισσότερο αέρα, ο οποίος άλλαζε και συνέχεια κατεύθυνση, δεν εκενώθηκε η λίμνη, μείναν όλοι πίσω, μπαίνανε μέσα στη φωτιά όλος ο κόσμος, όλο το χωριό, μαζί με τα μέσα, οι περισσότεροι δηλαδή, και όσες εθελοντικές ομάδες μπορέσαν να υπάρχουν και να δρουν, και δεν κάηκε κανένας άνθρωπος. Ούτε ένας. Τα θύματα λοιπόν που είχαμε το 2016, χωρίς εκένωση και με τον κόσμο να επιχειρεί μέσα στη φωτιά
και να βοηθάει και φυσικά και τους πυροσβέστες να επιχειρούν μέσα στη φωτιά, κάτι το οποίο δεν συνέβη τώρα φέτος, το 2021, και θα το πούμε και αυτό. Με τους πυροσβέστες να ρωτάνε, και ευτυχώς να υπάρχουν οι ντόπιοι οι οποίοι να τους λένε τα περάσματα και τους δρόμους, γιατί αυτό θέλανε. Ανθρώπους που να γνωρίζουν την περιοχή. Και το 2016 οι πυροσβεστικοί ήταν στα χαμένα, δεν ήξεραν που να πάνε. Υπήρχε και κίνδυνος ακόμα και να εκκυλοβιστούν. Αν δεν υπήρχαν οι ντόπιοι εκεί να τους βοηθήσουν, ενδεχομένως τότε να είχαμε θύματα. Πυροσβέστες. Όχι κατοίκους. Οι κάτοικοι ξέρανε τι τους γίνεται, ξέρουν που βρίσκονται. Και εμείς που κάτσαμε μέσα στα χωριά μας, νομίζετε ήμασταν ήρωες? Όχι, δεν ήμασταν ήρωες. Ξέραμε ότι μέσα εδώ δεν θα καιγόμασταν. Το γνωρίζαμε πολύ καλά. Γιατί από μικρά παιδιά είμαστε στις φωτιές. Και ξέρουμε τι γίνεται με τη φωτιά. Είδατε σε κάνα χωριό στην Εύβοια να έχει πευκοδάσος μέσα? Όλα τα δέντρα που υπάρχουν μέσα στα χωριά είναι μουργές, είναι σικές, είναι οτιδήποτε άλλο εκτός από πεύκα, τα οποία δεν καίγονται. Έχει ενδιαφέρον να σας πω ακριβώς το τι συνέβη το 1977. Υπήρχε μια αντίστοιχη φωτιά, η οποία είχε μια αντίστοιχη τροπή, ξεκίνησε από τον Ευωικό και ήρθε και έσβησε στο Αιγαίο. Τότε έκαψε 105.000 στρέμματα. Τότε η εντολή, μου τα λέει ο πεθερός μου, ο οποίος είναι από το χωριό Παπάδες, εδώ δίπλα, 27χρονο τότε δάσκαλος, την έζησε τη φωτιά. Η εντολή τότε ήταν, υπήρχε αστυνομία που έψαχνε στο καφενείο, μην τυχόν και κάποιος δεν είναι στη φωτιά. Είτε είναι μικρό παιδί, είτε είναι μεγάλος, είτε οποιαδήποτε ηλικία. Οπότε όλα τα χωριά ήταν στο μέτωπο και όλοι οι άνθρωποι, η εντολή ήταν, και η συνείδησή τους εννοείται, να σώσουν τα χωριά τους. Και φανταστείτε και τα μέσα που είχαν τότε. Το 2021 σήμερα η εντολή είναι τα αφήνουμε να καούν όλα. Αυτοί πιο πολύ καθόταν με τα γαλονάδες αστεράδες, τις έβλεπες αλέροτ. Είχαν εντολές. Είχαν εντολές, αλλά να ακούσεις και τον κόσμο όμως, τι λέει ο κόσμος της περιοχής. Η δουλειά που ήταν να κάνουν ουσιαστικά τρομοκρατήσουν τον κόσμο. Φύγετε, αυτό θέλω, να φύγουμε, να καούμε. Για μένα ήταν αυτό στημένο να καεί η περιοχή όλη. Με το 112 δεν σβήνονται φωτιές. Έχουν καεί σπίτια μέσα στο κέντρο χωριών. Αχλάδι, Κεράμια. Αν πεις η μαλάκα με διώξει από το σπίτι, τι είσαι εσύ, ποιος είσαι εσύ, ποιος έστειλε. Άσε με να καώ, τι πρόβλημα έχεις στην αγορδί Μητσοτάκης. Γάμεις το κάτω-κάτω. Ένα αυτό που σας λέω, παιδιά, τα είχα κατεβάσει τα ίδια κάτω πριν να με σγώσει η φωτιά στην παραλία, και αφού ζήγουν η φωτιά κοντά μου, τα βουτάω από εκεί την παραλία, εδώ και τα πήγα πέρα εκεί στην άκρη. Τα στρίμωξα εκεί πέρα, βλέπω μια βάρκα, ήρθε εκεί πέρα με φουνές, κακού, και έγινε παιδιά άλλο. Μέσα! Γιατί? Θα καεί έτσι, λέει. Και αυτά λέω. Αυτά να καούν, λέει. Να μιλάς σοβαρά, αυτή η περιουσία μου, να ζούγω με αυτή τη δουλειά. Όχι, λέει, μέσα. Τέλος πάντων, μέσα να πούμε, εκεί βουτάνε τη γυναίκα, με έβαν τα κλάματα εκεί. Λέει, πού τα αφήσω αυτά τα πραγματάκια. Την βάλει μέσα, σβάραν τη γυναίκα, μας βουτάνε, και από εκεί γυρίζει τα γίδια από εκεί που ήταν στρεμωμένα, και πάνε κατευθείαν και πέφτουν φωτιές στον Ηράκλη. Λέω, κοιτάβα τη σκοτάδα τα γίδια τώρα, θα είχαν. Ήρθα και τα βρήκα μέσα στον άσφαλτο 9 γίδια καμένα. Έτσι δάση, μαζεμένα γίδια. Και τα πήρα και τα πήγα έτσι από κάτω. Πάκα στην παραλία μετά μέσα στο δάσος και εκεί. Βρήκα 8 γίδες καμένες και 10 κατσκάδια. Αυτή είναι η ζημιά. Και τα κτίρια από εδώ, στάβλος χτισμένος με τη μητόιδα, που γήκανε στάχτολα. Και κανένας μας έδωσε σημασία. Κοιτάξτε τι μας κάνατε, κοπρόσκυλα, κοιτάξτε εδώ τι μας κάνατε, πουλημένοι κοπρίτες, πουλημένοι, κοπρίτες, η φωτιά έσβησε και περνάτε από πάνω, κοπρόσκυλα, αλήτες, σκουλίκια, τομάρια, κρεμαστείτε κοπρίτες, όπως υποφέραν αυτά εδώ και εσείς. Είναι η ντροπή τους.
ντροπή τους. Και ντροπή μας εμάς, γιατί πιαστήκαμε μαλάκες. Εμείς πιαστήκαμε μαλάκες. Για μένα δηλαδή, εγώ πιάστηκα προσωπικά μαλάκας, άσχετο αν γύρισα. Δηλαδή η κίνηση αυτή να φύγει το χωριό, να μας αδειάσουν το χωριό, είμαστε μαλάκες. Και ευτυχώς που ξυπνήσαν τα άλλα τα χωριά και λέγανε να μην γίνουν μισά τσροβιάτες. Γιατί αισθάνεσαι μαλάκας, όμως μιλάω και μου σηκώνεται τρίχατα. Οι εκενώσεις συνεχίστηκαν με τη συντριπτική πλειονότητα των κατοίκων να φεύγουν. Οι λίγοι που έμειναν έσωσαν τα χωριά. Ίσως, λένε τώρα, να έσωζαν και το δάσος αν έμεναν όλοι, αν οργανώνονταν εγκαίρως, αν ήξεραν ότι ήταν μόνοι. Ήταν πάρα πολλές οι περιπτώσεις που ήμασταν μπροστά οι εθελοντές και σβήναμε με ό,τι μέσα είχαμε και καθόταν σε απόσταση 50 μέτρα, 70 μέτρα πίσω το πυροσβεστικό όχημα και δεν συμμετείχε. Υπήρχαν πάρα πολλές τέτοιες περιπτώσεις, όχι μία και δύο. Και ακόμα και μέσα στη λίμνη που καιγόντουσαν σπίτια. Εδώ κάνανε φασαρία, πήγαιναν να κατεβάσουν κάτω τον οδηγό γιατί μπροστά καιγόταν το σπίτι και δεν πήγαινε. Κατεβαίνω εγώ με το μηχανάκι. Φτάνω στην κεντρική διασταύρωση, βρίσκω πυροσβεστικό όχημα. Του λέω, φίλε, στα 700 μέτρα καίγεται ένα σπίτι. Πάμε πάνω το ζωσπιλό, έχω το να μένω εδώ. Πρέπει να πας καλά, του λέω. Τι, εδώ δεν κάνει κάτι. Δεν προσφέρει τίποτα. Κάθεσαι και κοιτάζει. Αυτό λέγανε συνέχεια. Καίγεται το σπίτι ενός ανθρώπου. Είναι η κόπη μια ζωή, είναι η περιουσία του. Πάμε να το σβήσουμε τώρα. Θα σε βοηθήσω εγώ. Λέει, έχω το να μένω εδώ. Ρε, πας καλά. Πέφτουν και κάτι γαλλικά, κάτι τέτοιο, μετά κάτι παρακάλια. Προσπαθείς με τον ένα τον άλλο τρόπο να τον πείσει. Τελικά ήρθε. Και πήγαμε και το σβήσαμε. Δηλαδή το επιχείρημα που ακούστηκε ότι αυτή η πυροσβεστική δεν ήταν για δάσος, ήταν για αστικές περιοχές. Όχι. Τελικά ούτε στην αστική περιοχή μέσα πάλι δεν ενήλυσε. Στην αστική περιοχή εδώ μέσα στη λίμνη, στον Αγία Αντρέα, σβήναμε σπίτια, μια ομάδα εθελοντών και ήταν στα 50 μέτρα το πυροσβεστικό πίσω, προχωράγαμε τη φωτιά, ερχόταν. Μας πήγαινε η φωτιά πίσω, πήγαινε πίσω. Τσακωθήκαμε να ανέβει απάνω, δεν ανέβαινε για κανένα λόγο. Εδώ άλλος γύρισε και είπε: εγώ το όχημα το έχω χρεωμένο και άμα γρατζονιστεί θα πρέπει να το πληρώσω. Ναι, ένα Ιβέκο καινούριο. Οι πυροσβέστες είχαν εντολή να μην μπαίνουν μέσα στη φωτιά. Αυτό το είπε ποιος? Οι ίδιοι πυροσβέστες. Ναι. Στους κατοίκους. Υπάρχει δηλαδή το πολύ γλαφυρό, το οποίο έγινε στη λίμνη Ευεία στο χωριό μας, όπου ήταν ένα πυροσβεστικό στο ανέβασμα για τα καναλάκια, δηλαδή από το παλιό σχολείο προς τα πάνω στην ανηφόρα, και καθόταν εκεί, οι πυροσβέστες μέσα. Και είχε φτάσει φωτιά στα σπίτια πια. Και πηγαίνουν και του λένε να πήγαινε να τη σβήσει τη φωτιά 50-100 μέτρα. Δεν μπορούμε, λέει, να επιχειρήσουμε. Δεν έχουμε εντολή. Μα είναι εδώ, λέει, το σπίτι. Πηγαίνετε να το σβήσετε. Δεν έχουμε εντολή. Κατεβείτε να το πάρουμε εμείς. Το πυροσβεστικό. Δεν γίνεται. Δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Όντως, αυτό δεν μπορούν να το κάνουν. Δεν μπορούσαν να δώσουν ένα επιχειρησιακό όχημα στον οποιονδήποτε. Παρ' όλα αυτά, ούτε αυτό δεν. Κατέβαλε κάτω. Και στο τέλος φτάσαν στο σημείο να του πούνε ότι σε παρακαλούμε, πάρε το πυροσβεστικό και κατέβα στην παραλία, γιατί εμποδίζει τα δικά μας οχήματα να ανέβουν. Μες στη λίμνη, πάνω στο δρόμο τον κεντρικό της λίμνης, που μπορεί να υπάρχει πυροσβεστικό. Το σπίτι είναι εδώ, έχει δρόμο εδώ και έχει δρόμο και εδώ. Μπορεί το πυροσβεστικό να είναι και εδώ και εδώ. Και δεν είδα το πυροσβεστικό πουθενά και κάηκε. Το μαγαζί και το σπίτι του Βαγγέλη. Δηλαδή, τι άλλο. Κατέβαινε ένα πυροσβεστικό το δρόμο. Ναι. Και του κάνουμε νόημα να σταματήσει. Και μας λέει δεν έχω πετρέλαιο. Τον σταματήσανε και τα παιδιά στο λάκι κάτω. Μετά έρχεται άλλος, μας λέει δεν έχω νερό. Πάω να γεμίσω. Δεν γύρισε κανένας πίσω. Και έκαναν τα ξούπια όλα προς τα πάνω και κάνανε μέχρι ζώνια άνοιξαμε. Με τον Καλαμπάκα, με την μπουλντόζα. Μέσα εκεί στα Μαντριάνα. Και δεν έρχονταν πάνω να σβήνει τη φωτιά. Κάτω στον δρόμο. Εκεί τσιμούντουσα εγώ τους ανθρώπους. Προσβιστική τσιμούντουσα. Και ανοίξαμε δρόμο να έρθουν να μπουν όσο τα Μαντριά. Δεν μπήκαν πάνω καθόλου. Στα μέσα του δρόμου εδώ καθόλου. Δηλαδή μας γράφανε. Τα κουτσούμπια με φλόγησε μέσα και το πυροσβεστικό μαζί με την υδροφόρα και καθόταν και το κοιτάγαν έτσι. Έτσι, εδώ. Κοιτάγαν. Και θα καεί. Αγαμίσου, σβήστο. Μαλάκα, τι θα καεί.
Και λέει έχω διαταγή και τον ακούμε να μιλάει στο ασύρματο και να λέει δεν με αφήνουν οι πολίτες να φύγω. Και του λέει πες τους ότι δεν έχεις νερό. Εμείς όμως είχαμε ανοιχτή την πόρτα, ακούγαμε αφού δεν ήμασταν εκεί. Πες τους ότι δεν έχεις νερό. Λέει δεν με αφήνουν να φύγω. Βγάλε τις μάνικες έξω, ας τους 5 λεπτά να ρίξουν νερό και μάζεψέ τα και φύγε. Και έτσι έβγαλε τις μάνικες. Αφού σου λέω σε μένα ήρθαν 2 πυροσβεστικά και λέει δεν έχουμε νερό. Λέω ήρθατε να κάνει τι. Τι ήρθατε να κάνει χωρίς νερό εδώ. Να με δεις. Σου είπε κάποιος κάτι που είπα εγώ ότι δεν έγινε έτσι. Αυτά μας είπαν. Όχι, όλοι μας είπαν ότι οι πυροσβεστικοί ήταν εκεί, ότι βοήθαγε τους ανθρώπους με τα σπίτια, ότι έσβηνε τα δάση, ότι ερχόντουσαν τα αεροπλάνα. Ναι. Όλα καλά. Πάνω από το κεφάλι μας ήταν όλα. Τι ακριβώς περιμένανε οι πυροσβεστικοί, ήταν στον δρόμο από κάτω. Τι ακριβώς κάνανε εκεί πέρα. Περιμένανε να κατέβει φωτιά στο δρόμο για να την κόψουν στο δρόμο. Αυτό δεν... Και μάλιστα το γελίο της υπόθεσης είναι ότι κατεβαίνοντας η φωτιά δηλαδή από ψηλά, την περιμένανε, αυτή ήταν ακριβώς κάτω στη δικιά μας πλευρά, τους έφυγε πάλι η φωτιά, γιατί αυτή η φωτιά από τον λόφο έφυγε και πήγε στις Ροβιές και μάλιστα τους ξέφυγε η φωτιά, γιατί αυτή ήταν πιο εδώ, η φωτιά ήταν πιο εκεί. Και πέρασε από κάτω η φωτιά, οπότε έκαψε και πλευρά προς την παραλία και άρχισε να πηγαίνει προς το πλάγια. Όχι, η πυροσβεστική δεν είχε καμία... Και ενημερώνουμε ότι η φωτιά πλησιάζει προς τον Παλιόμηλο. Ο Παλιόμηλος είναι βορειοδυτικά από τις Ροβιές. Πήγαμε εκεί γύρω στους 15 ανθρώπους. Νομίζω έχετε μιλήσει με ανθρώπους από εκεί. Μαζευτήκαμε. Ανοίξαμε μια πολύ μεγάλη ζώνη. Ένα ολόκληρο γήπεδο σε διαστάσεις. Μαζέψαμε καμιά δεκαριά πυροσβεστήρες, 6-7 βαρέλια γεμάτα με νερό και θα μπορούσε να γίνει πεδίο μάχης εκεί πέρα. Περιμέναμε εκεί τη φωτιά, η φωτιά όντως μπήκε στη ρεματιά. Να σημειώσω ότι ένας φίλος πήγε με μηχανή προς το Μαρούλι, στον κεντρικό δρόμο προς Εστιαία και είδε πυροσβεστικά οχήματα πάνω στον δρόμο και η φωτιά μπορούσε να έχει περάσει από την κάτω πλευρά του δρόμου και να έρχεται προς το μέρος μας, εκεί που ήμασταν εμείς. Και τους λέει τι έγινε, πώς σας έφυγε η φωτιά και του απάντησαν, η απάντηση που σας έλεγα πριν, δεν έχουμε νερό. Η κλασική απάντηση. Ή δεν έχουμε εντολή ή δεν έχουμε νερό. Αυτοί περιμέναν στο δρόμο, η φωτιά έκαιγε γύρω στα 50 μέτρα πιο ψηλά από το δρόμο, μέσα στα Πεύκα και η πυροσβεστική περίμενε στο δρόμο. Και τους λέω, παιδιά, γιατί δεν πάμε να τη σβήσουμε εκεί που είναι η φωτιά, μια μικρή φωτιά που υπήρχε, και λέει, και μου είπανε, περιμένουμε να έρθουμε μέχρι το δρόμο, βασικά, να τη σταματήσουμε εδώ. Και ήταν μια πολύ απότομη ανηφόρα και τους λέω, αν θέλετε ανεβαίνω εγώ, μου στέλνετε τη μάνικα και πάω και σβήνω εγώ αυτή την εστία. Και μου λένε, οκ, κάντο. Και ανέβηκα εγώ πάνω, έριξα τη μάνικα κάτω, τη συνδέσαμε και έσβησα εκείνη τη μικρή εστία που υπήρχε εκεί πέρα. Αυτό εμένα με παραξένεψε πάρα πολύ.
Δηλαδή, αυτή είναι οχελικότητα, ότι απλά την περιμένουμε να έρθει εδώ πέρα επειδή είναι πιο βολικό, υποθέτω, να έρθει στο δρόμο. Με παραξένευσε αρκετά. Ωραίο! Μπράβο! Μίλα εκεί μέσα, μίλα εκεί μέσα! Εδώ! Έλα, δώσε νερό! Γιάννη! Έλα! Οι Ρωμάνοι όμως τις κάνανε οι Ρωμάνοι και τσαλαπατάγανε από το Προκόπη εκεί στην περιοχή του Προκοπίου Μαντούδου. Αυτά πανεβάσανε. Αν δεν είχαν έρθει αυτοί, η φωτιά ακόμη θα γίνει. Οι δικοί μας ενεργούσαν μαζί τους, τους βοηθούσαν? Όχι. Φεύγει ένας με τα πόδια. Φεύγει. Ανεβάζει τον drone απάνω και αρχινάει και χαρτογραφεί τη φωτιά. Είχαν έρθει με ντρόν, κάνανε εκατόπιση τη περιοχή, να ξέρουν που ήταν μονοπάτια, που έχει διαφυγή, που έχει ανοιχτό μέρο, ώστε αν του εγκλωβίσει η φωτιά, πιθανώς να πάνε κάπου να καλυφθούν, να μην καούνε. Ξέρανε. Εδώ οι δικοί μας περιμένανε τόσο στον δρόμο να σβήσει φωτιά. Αυτοί μπήκανε μέσα στη φωτιά. Ξαναγυρνάει στο πυροσβεστικό. Το πυροσβεστικό πρέπει να πέταγε, από ό,τι μας είπαν, 300 μέτρα μακριά. Και ρίχναμε κάτι μάγκες, πετάγανε δύο φορές σαν τον αναπτήρα νερό. Ενώ οι Σέρβοι και οι Σλοβάκοι που ήρθαν είχαν μάνικα, πέταγε νερό στο μπουκάλι. Δηλαδή τρομακτική ποσότητα νερού. Και πίεση και ποσότητα. Μας όταν το πυροσβεστικό βάζει πίεση και ρίχνει από εδώ 15 μέτρα νερό. Στα 15 μέτρα, άμα καθίσει τον πεύκο, είσαι καεί ολόκληρο, δεν χρειάζεται να σε πιάσει φωτιά. Ζεματιέσαι, δεν αντέει. Και είναι ο χειριστής, θα πάρει στο κανόνι, με το χειριστήριο κι αυτός. Κάτω περπατάμε με τα πόδια. Είναι ο οδηγός στο όχημα και τον κάνει κομμάτι, ο μπροστινός έχει φύγει 60-70 μέτρα μπροστά και του λέει εκεί ρίξει, μάζεψε το κανόνι, ξέρω εγώ, ρίξει όπου ήταν η φωτιά που την έβλεπε. Και είναι από πίσω 1, 2, 3 υδροφόρες και δεν έχει ξεκίνησει το πυροσβεστικό. Τροφοδοτάνε συνέχεια το πυροσβεστικό. Άδειαζε, έφευγε, έμπαινε η άλλη. Έμπαινε άλλη. Και έχουν αμολύσει. Για να μην βγαίνει στο χωριό μακριά, 600 μέτρα λάστιχο και ροφάγανε νερό από το ρέμα.
Ένα σλοβάκικο αυτοκίνητο, ήταν και ο Κώστας παρόν. Το στείλανε να γεμίσει νερό πάνω από την Καστανιώτισσα, 40 χιλιόμετρα μακριά από τη φωτιά. Το θυμάται ο Κώστας, ήμασταν εδώ πέρα εκείνη την ημέρα. Ποιοι το στείλανε εκεί? Δεν ξέρω ποιος το στείλανε. Δεν ξέρω. Πέρασε από εδώ να πάει να γεμίσει την Καστανιώτισσα νερό, 30 τόνους φορτηγό. Δεν μπορώ να ξέρω ποιος το στείλανε. Στην πυροσβεστική καθόντουσαν 15 άτομα, δεν τους βοηθούσαν σίγουρα τους ξένους. Αυτό το λέω με τα βεβαιότητες, δεν θέλανε να αποδείξουν ότι οι ξένοι μπορούν να σβήσουν έστω και αυτό τη φωτιά που ήρθαν τελευταία να σβήσουν, ή όπως τη σβήσανε κιόλας. Και έσβησε μέσα σε ένα απόγευμα αυτό το κομμάτι. Αμέσως, δεν ξέρω πόσες ώρες. Έκαναν δουλειά. Ήρθαν στο τέλος όμως. Οι ξένες δυνάμεις ειδοποιήθηκαν την 4η μέρα της πυρκαγιάς, και ενώ αυτή είχε εξαπλωθεί ήδη. Παρά την άμεση ανταπόκρισή τους, χρειάστηκαν τουλάχιστον 3 μέρες για να φτάσουν στο πεδίο. Σχεδόν με παράπονο έλεγαν «Γιατί δεν μας καλέσατε νωρίτερα». Οι ντόπιοι εδώ, οι πυροσβέστες, έχει περάσει τώρα καιρός, τι λένε? Ντρέπονται. Εμένα γύρισε, δεν θέλω να πω όνομα τώρα. Ντρέπομαι να κυκλοφορήσω, λέει. Δεν έκαναν ό,τι μπορούσαν. Όλοι κάναν ό,τι μπορούσαν. Ναι, οι ντόπιοι κάναν ό,τι μπορούσαν. Και κάποια άλλα παιδιά που ήρθαν, είδαμε ότι θέλανε. Είχε κόσμο που ήθελε και το έκανε. Κάπου να λογοδοτήσουν. Εμείς δεν είχαμε πουθενά. Μα λογικά αυτοί θα πρέπει να λογοδοτήσουν άμα δεν κάνουν τη δουλειά τους. Η δουλειά τους είναι να σβήνουν τη φωτιά. Συντολές. Οι εντολές τους δεν ήταν να σβήσουν τη φωτιά. Ήταν να μην διακινδυνεύσουν. Καθίστε εδώ μουνόπανα, θα σας του πάρουμε στο ρέμα. Θα σας του πάρουμε στο ρέμα μουνόπανα. Μη σκαήκαμε πάνω. Όλη μέρα κόβαμε πευκά. Και κάθεστε εδώ στη σκιά. Γαμιόλιδες δεν φεύγετε από εδώ. Στο ρέμα θα πέσετε. Καριόλια του κερατά. Τον πλάκωσε τον πρεσβευτή, γιατί δεν σταμάταγε να απλώσει μάνικες. Τον πλάκωσε. Και μετά από ώρα περνάει ένα πυροσβεστικό, του λέει: Έχω διαταγή να πάω αλλού. Λέμε σταμάτα και μπαίνει πιτσιρικάς μπροστά και του λέει: Πάταμε. Πάταμε. Κράτα ένα. Εδώ. Εδώ. Κράτα με κάτι. Πρόσεξε, πρόσεξε! Μπράβο ρε παιδιά! Μπράβο! Έγινε μια τιτάνια προσπάθεια αναζητώντας και ζητώντας και παρακαλώντας να έρθουν περισσότερα εναέρια μέσα. Δεν εισακουστήκαμε και αυτό ήταν το αποτέλεσμα, να καταστραφεί όλη η Βόρεια Εύβοια. Δεν υπήρχαν εναέρια. Δηλαδή εδώ σε εμάς, αν ρίχναν 2 αεροπλάνα, μερικές ρήψεις θα το σώζαν το χωριό, δεν θα καιγότανε. Βλέπουμε ένα αεροπλάνο, ήταν όχι ελικόπτερο, και φεύγει διαγώνια. Λέω πού πάει? Μου λέει φίλοι μας, λέει πάει για να βάλει καύσιμα. Καλά, λέω τα Ανάγρα είναι από εκεί, γιατί δεν πάει? Λέει δεν πάει ούτε τα Ανάγρα ούτε Ελευθέριος Βενιζέλος. Λέω γιατί? Λέει γιατί έχουν μεγάλο χρέος και δεν τους βάζουν καύσιμα. Είναι αστείο, τα Ανάγρα είναι δίπλα. Φέτος τον Ιούνιο βγήκε ο Καρδαλιάς, ο Χρυσοχοΐδης, ο Μητσοτάκης και είπανε είμαστε full έτοιμοι. Έχουμε 70 εναέρια, έχουμε τόσα επίγεια, τόσους πυροσβέστες, τόσους. Αλλά τώρα μετά τη φωτιά μας είπαν ότι τα 2 τρίτα των εναέριων είναι δεσμευμένα σε αεροδρόμια της Fraport, που είναι ιδιωτικά τα αεροδρόμια. Περιμέναμε να έρθει κάποιο αεροπλάνο, γιατί αυτό το δάσος με τη μάνικα δεν σβήνει. Τίποτε, περιμέναμε. Αναγκαστήκαμε και είπαμε ψέματα. Ότι αγνοούνται 5 άτομα. Μόλις βγήκε κάποιο έκτακτο, σε μισή ώρα είχαν έρθει 6 αεροπλάνα. Να σας μεταφέρω αυτό που μου λένε άνθρωποι εδώ από τα ελληνικά, ότι υπάρχουν 5 συγχωριανοί τους, οι οποίοι κινούνταν μεταξύ ελληνικών και του οικισμού Αγριοβοτάνη και αυτή τη στιγμή είναι αγνοούμενοι.
Το είπαμε. Στη μισή ώρα είχαν έρθει 6 αεροπλάνα. Και ρίχνανε το ένα πίσω από το άλλο. Αλλά αυτό που είδαν τα μάτια μας, ότι όταν θέλαν να τη σβήσουν τη φωτιά, το καταφέραν. Ένα αέρια μέσα δεν το συζητάμε. Μάλιστα. Ένα αέρια έβλεπες να γίνεται μια ρήξη και χανόταν. Και όχι μόνο αυτό, όταν έβλεπες κανένα αέριο μέσο, κοίταζες γύρω-γύρω να δεις που είναι η κάμερα πιανού κανάλιου. Μπάνιο, μπράβο παιδιά! Τώρα που καήκανε όλα, τώρα μας το στείλανε. Σε μια αναζωπήρωση κάτω από τη βατερία εκεί προς τον μπλό, τι είναι το μπλό, ναι. Μια αναζωπήρωση μιας ελιάς και έρχονται σε ελικόπτερα. Για αυτή εδώ τη μικρή αναζωπήρωση έχουν στείλει 4 ελικόπτερα. Μπράβο κύριε Χαρδαλιά, μπράβο, άξιος. Και δεν το έσπισε κιόλας. Και μετά μαθαίνουμε ότι είναι ρουμάνικο συνεργείο στημένο στη βατερή για να τραβήξει πλάνα. Καραστημένο. Και έγινε πόλεμος, δηλαδή μέσα σε 5 λεπτά πέρασαν 4-5 αεροπλάνα, ελικόπτερα για να σβήσουν μια ελιά, δηλαδή γυρούσαν και οι πέτρες. Το εναέριο δεν κάνει ποτέ πυρόσβεση. Να τελειώσει μια φωτιά το εναέριο ρίχνει το μέτωπο με σκοπό να μπουν μέσα οι επίγειες δυνάμεις να το καθαρίσουν. Αυτή η έννοια φυσικά και δεν υπάρχει σήμερα. Το χρονικό της καταστροφής φανερώνει την έλλειψη πρόθεσης κατάσβεσης. Διότι όπως προκύπτει από τις μαρτυρίες, οι δυνάμεις της πυροσβεστικής που βρίσκονταν στη Βόρεια Εύβοια δεν επιτέλεσαν το καθήκον τους από επιλογή και όχι από αδυναμία. Ποιοι έκαναν αυτή την επιλογή? Πρόπερση ανάβει μια φωτιά και η κανένα στρέμμα τη σβήσανε. Πέρυσι παίρνει 2 φωτιές στο ίδιο μέρος, τη σβήσανε. Φέτος πριν 15-20 μέρες έχει πάρει πάλι στο ίδιο μέρος φωτιά, τη σβήσανε. Και τώρα έγινε αυτό, βρήκανε. Εντάξει, όταν είναι το πρόγραμμα να καείς δεν υπάρχει. Θα βρουν τον τρόπο αυτοί να σηκάψουν, δεν υπάρχει περίπτωση. Άκου ένα περίεργο όμως τώρα. Μισή ώρα πριν πάρει φωτιά, δίνει εντολή πυροσβεστική της Χαλκίδας. Το πεντάτονο, το πυροσβεστικό όχημα, το οποίο είναι στο Σταυρό, είναι στα 700 μέτρα από εκεί που ξεκίνησε η φωτιά, να φύγει να πάει στη Χαλκίδα, γιατί η Χαλκίδα έδιωξε για βαρυμπόμπι όχημα. Έγινε μετακίνηση πυροσβεστικών οχημάτων, καταλαβες. Και μετά από μισή ώρα πήρε. Τυχαίο. Δεν μπορεί να το ξέρεις τώρα. Όχι, δεν ήταν τυχαίο τώρα, γιατί είχε πάρα πολλά πράγματα τα οποία το έκανα να μην είναι τυχαίο. Την ίδια στιγμή το δεύτερο καινούριο πεντάτονο όχημα της περιοχής, που βρισκόταν στην Κύρινθο, 10 λεπτά από το σημείο εκκίνησης της πυρκαγιάς, διατάχθηκε και αυτό να φύγει προς Προκόπη, προκειμένου να αντιμετωπίσει μία αιστεία που μόλις είχε ανάψει. Ποιος πήρε αυτή την απόφαση και σου άφησε μια τέτοια περιοχή γεμάτη πευκοδάσος, εκτεθειμένη? Γιατί ο άλλος από το Σταυρό, που είναι στα 700 μέτρα, πήγε με τον ένα τόνο. Τι να σβήσει με τον ένα τόνο, με αυτά τα φαινόμενα, με καύσωνα, με καθόλου υγρασία. Με το που πέρασε το πεντάτονο, μετά από μισή ώρα πήρε φωτιά. Η κίνηση της φωτιάς είχε αέρα, είχε το τοπικό το δικό μας. Γι' αυτό, αν βάλουμε κάτω όλα τα κομμάτια από το puzzle, είναι πάρα πολλές οι ενδείξεις ότι κάποιος την έβαλε. Γιατί ήξερε και τον αέρα, ήξερε και όλο αυτό το πώς θα κινηθεί. Φαίνονταν όλο αυτό. Δηλαδή, εμείς που είμαστε από εδώ, ξέρουμε ότι εκείνη την ώρα, αν είναι έτσι η μέρα, θα αλλάξει ο καιρός και θα έχουμε το κλασικό μας αεράκι που πέφτει μέσα στη λίμνη, τέλος πάντων. Το αεράκι που λέει εδώ το τοπικό. Το τοπικό. Όχι, δεν ήταν. Ήταν, ξέρω εγώ, 3 από 4, ξέρω εγώ αυτό. Τις επόμενες μέρες, σε πάρα πολλά σημεία δεν είχε τίποτα. Δηλαδή, στους κουρκουλούς από κάτω, επειδή εμένα η δουλειά μου είναι εκεί πέρα, στο κτήμα,
ήμασταν 3 μέρες και περιμέναμε απλά να περάσει φωτιά από τους κουρκουλούς. Δηλαδή είχε καταντήσει γραφικό. Η φωτιά ξεκίνησε περίπου μετά τις 4:30, σύμφωνα με μαρτυρίες. Και στις 5:14 είχε ήδη πάρει διαστάσεις, όπως βλέπουμε και στη φωτογραφία. Εν τω μεταξύ, 5 χιλιόμετρα πιο μακριά, πίσω από το βουνό, στο Ρετσινόλακο, ο άλλος ο Θανάσης τους έφυγε από εδώ. Και όταν έφτασε στα σκουπίδια είδε στη ρίζα του Μπεύκο, απέναντι μεριά από τα αυτά, και καιγόταν η φλόγα. Πώς πήγε δηλαδή? Είχα βγει στο μπαλκόνι και βλέπω από εκεί μαύρο καπνό. Από πού ερχόταν δηλαδή, από ποια μεριά? Δεν ξέρω πώς λέγεται αυτό το μέρος. Πώς μου το έπαιζε Παρασκευή? Μαδανικά, μωρέ. Από εκεί. Ακριβώς πίσω από εκεί που βλέπετε. Δεν είχε πουθενά αλλού κάπνα, δεν βλέπαμε φλόγες, γιατί αυτό με ρώτησε και ο πείραρχος. Λέει, βλέπετε και φλόγες? Του λέω όχι. Τίποτα. Δεν πέρασε μισή ώρα και έρχονται εδώ να χτυπάνε καμπάνες, να γίνεται χαμός, φύγετε, εγκαινώστε το χωριό. Φωτιά δεν υπήρχε, που δεν βλέπαμε φωτιά εδώ. Φεύγοντας, ακριβώς μόλις πήραμε τη στροφή απέναντι και γόντουσαν 3 δέντρα. Ναι, φούντουση. Εδώ, από κάτω. Συγγνώμη, εδώ λέτε ότι ο καπνός ήταν εκεί. Ναι. Άλλος καπνός αυτός και η φούντουση εδώ κάτω. Ξέσπασε. Εδώ δηλαδή, παιδιά, ούτε κουκουνάρι ερχότανε, ούτε πουλί που θα είχε μισοκαεί. Σώπα καλέ. Από τη Δάφνη θέλω να δει το πολύ. Είχαν καεί φτερούγες, λέει, από τη Δάφνη και ήρθε και έπεσε εδώ και πήρε φωτιά. Άσε μας τώρα, ρε παιδιά, τώρα μην δουλευόμαστε μεταξύ μας. Ακριβώς απέναντι από το δρόμο. Ναι, εκεί είχε φούντουση. Μετά, μόλις τρίβει που είναι το νεκροταφείο, από κάτω εκεί είχαν πάρει 3 δέντρα φωτιά. Και ξαφνικά βλέπω και λέει ο άλλος ένας, λέει πετάχτηκε κουκουνάρι. Τι ήτανε, τι είχε πάλι, του κανόνι και πάλι. Μέχρι να κατέβω κάτω και να πάω στο Λάκι μου λένε καίγεται η Σπιάδα, στον Μπελαβίστα. Δηλαδή πετάχτηκε κουκουνάρι από εδώ πάνω και πήγε στον Μπελαβίστα να κάψει. 3 χιλιόμετρα. Ναι. Δεν ξέρω γιατί έτρεχε τόσο γρήγορα η φωτιά. Δεν ήταν ο αέρας φυσικά που έτρεχε τόσο γρήγορα. Οι φωτιές όμως απλωνόντουσαν απότομα και περίεργα. Για μένα. Πώς είναι δυνατόν χωρίς αέρα να πάει τόσο γρήγορα η φωτιά στο Ρετσινόλακο από τα Μαδανικά? Εγώ να σου πω το μόνο περίεργο που είδα και μου έκανε μεγάλη εντύπωση και το θυμάμαι ακόμη, είναι όπως είναι το ποτάμι του Ρετσινόλακου και ερχότανε η φωτιά, ήταν σε απόσταση άνω των 300 με 400 μέτρα. Τη βλέπαμε από την κορυφή, κατεβαίνει. Και κάποια στιγμή στο γυρισμό τη βλέπω εκεί που ήταν στα 400 μέτρα, στα 200 μέτρα μακριά. Αλλά έχει πάρει φωτιά και απέναντι την πλευρά του δρόμου. Εκεί που ήμασταν εμείς. Άρχισα να κοιτάω γύρω μου ποιοι ήταν και ποιος δεν ήταν. Γιατί κατάλαβα αμέσως ότι αυτό μπορεί να είναι εμπρισμός. Δεν μπορεί να είναι πυραυλοκίνητο, ένα μπελέτσι, ένα κουκουνάρι. Ήταν αδύνατο να συμβεί κάτι τέτοιο. Ξέρω. Το επόμενο πρωί η φωτιά συνεχίζει ανενόχλητη την πορεία της και μπαίνει στο άδειο λόγω εκένωσης χωριό Ροβιές. Ένα χωριό που από τη μία μεριά έχει θάλασσα και από την άλλη δρόμο, ελαιώνες και χωράφια. Η φωτιά μπήκε στο χωριό σιγοκαίοντας ξερά χορτάρια και έκαψε σπίτια και επιχειρήσεις, αφού δεν υπήρχε κανείς να τη σταματήσει.
Όλοι οι ντόπιοι παρακολουθούσαμε τη φωτιά να εξαπλώνεται και να περικυκλώνει χωριουδάκια μέσα στο δάσος, καθώς κατευθυνόταν προς τον Κούλουρο από τη μία και προς την Κεράμια από την άλλη, παρά την άπνοια. Με ακόμη μεγαλύτερη αγωνία βλέπαμε την πρόγνωση του καιρού. Αν την τρίτη μέρα δεν τη σταματούσαν, ο δυτικός άνεμος που προβλέπονταν από την Έμμη θα την οδηγούσε στο Αιγαίο. Όλοι το γνωρίζαμε. Η πυροσβεστική. Εγώ ξέρω στο γραφείο του Δημάρχου τη δεύτερη ή την τρίτη μέρα της φωτιάς, δηλαδή η Τετάρτη ή Πέμπτη, δεν θυμάμαι. Ο στρατηγός που είχε τη διαχείριση εδώ πέρα της κατάστασης, μαζί με τον προϊστάμενο του δασαρχείου, ήρθαν σε την παράθεση έντονη, γιατί αυτός έλεγε να βάλουν. Η φωτιά είχε καβαλήσει Κούλουρο, Μαρούλι εκεί πάνω από τις ρογιές και θα πήγαινε από εκεί σε κάτι, τώρα και να μην τα ξέρω, και λέει αύριο το πρωί με το πρώτο φως της μέρας να βάλουμε όλες τις μπουλντόζες να ρίξουν τα δέντρα κάτω, τα πεύκα, να φτιάξουν μεγάλες ζώνες και να είναι τα πυροσβεστικά να την περιμένουν, να την βιάσουν. Και λέει: εγώ δεν βάζω, λέει, μέσα σε αυτό, δεν ρισκάρω. Και έγινε χαμός, τσακωθήκανε. Ποιος είπε ότι δεν ρισκάρει? Ο στρατηγός της πυροσβεστικής. Και ο Δήμαρχος και ο Σπανός από την περιφέρεια τους φωνάζανε: σταματήστε την στους Κουρκουλούς Κεράμια να μην περάσει τη Χαράδρα, γιατί αυτό έγινε και το 1977 και άπαξ και μπήκε στη Χαράδρα θα βγει βασιλικά, θα βγει στη θάλασσα. Και δεν τους πείσανε. Δεν άλλαξε η γραμμή της πυροσβεστικής του κράτους. Ήρθαν σε την παράθεση. Εγώ δεν τα βάζω, λέει, πάνω στις ζώνες. Έχει πεύκο, λέει, αυτά, αλλά θα κάνουμε. Μας γίνεται έτσι, γίνουμε σε όλες τις φωτιές, έτσι δεν κάνουμε. Δεν την πιάνανε από εκεί, δεν πήγαινε Αιγαίο. Μας κάψανε, δυστυχώς μας κάψανε. Το θέλαν και να είμαι αυτό. Έφτασε, μπορούσαν να τη σταματήσουν τη φωτιά πολύ ψηλά. Πολύ ψηλά. Εδώ, στον κάμπο. Ήτανε αυτό δυνατό να πάρει φωτιά τα πεύκα. Εδώ, αυτό, γιατί είναι καηδό. Μπορούσαν να τη σταματήσουν ψηλά. Πάνω στο χωριό το άλλο, στην Αγιάννα που είμαστε. Εγώ είμαι από την Αγιάννα. Κι έτσι η φωτιά αφέθηκε να φτάσει στο Αιγαίο, κατακαίοντας χιλιάδες πεύκα, ελαιόδεντρα, καλλιέργειες, καθώς και πάνω από 100 σπίτια, σε Κεράμια, Παλιόβρηση, Αγία Άννα, Αχλάδι, Κοτσικιά, Παπάδες, Κερασιά και Αμέλαντες. Την ίδια στιγμή η φωτιά επιστρέφει να αποτελειώσει ό,τι είχε σωθεί. Περνά ξανά από τα ίδια χωριά και μπαίνει για πρώτη φορά στη λίμνη. Στη φωτιά λέει άλλος πρέπει να είσαι στρατηγός, πρέπει να είσαι πολιτική προστασία, επιστήμονας, να γνωρίζεις για να κάνεις κατάσβεση. Μπούρδες. Μπούρδες. Το λέω έτσι μόνη τη σημασία της λέξης. Τέτοια κατάσβεση ξέρω και εγώ να την κάνω. Και ο πιο αμόρφωτος άνθρωπος. Τους βάζεις ένα καρά βόλους, τους πας μέσα στο Αιγαίο, τους αφήσεις εκεί και μετά από μια εβδομάδα τους γυρίζεις πίσω και λες δείτε τα χάλια σας. Τι κατάσβεση ήταν αυτή? Υφίσταται πυρόσβεση στη Βόρεια Εύβοια. Έγινε πυρόσβεση και εγώ δεν το ξέρω. Όλη η ζημιά έγινε από αναζωπυρώσεις. Δηλαδή έγιναν 2-3 σοβαρές αναζωπυρώσεις που έκαψαν τη λίμνη, έκαψαν την υπόλοιπη Βόρεια Εύβοια και
Από το ίδιο σημείο την κράτησαν 2 φορές. Δηλαδή την κράτησαν στις 3 το βράδυ γιατί ήμουν εκεί. Ήταν μηχάνημα το οποίο έκοβε ζώνες, έκοβε. Δεν υπήρχαν στις ζώνες πυροσβεστικά. Το πιο απλό. Έκοβαν τεράστιες ζώνες, έβλεπες τον άλλον να δουλεύει στον γκρεμό με ένα μηχάνημα δεν ξέρω πόσους τόνους και δεν υπήρχε ένα πυροσβεστικό να κρατήσει για να μην προχωρήσει πιο κάτω. Ότι έκαψε ένα κομμάτι, το έκαψε. Αλλά δεν πρέπει πίσω να οχυρωθείς, ούτως ώστε να μην συνεχίσει. Δηλαδή, εμείς όταν γύρισε και πέρασε από το ίδιο σημείο που ξαναξεκίνησε και πέρασε απέναντι στα Ματανικά το δρόμο και έτυχε να είμαστε μαζεμένοι όλοι στο σταυρό πάνω στο πυροφυλάκιο, το κοιτάζαμε και δεν το πιστεύαμε. Λέμε τσάμπα. Και εγώ είμαστε τσάμπα. Όπως και έκανε οι περισσότεροι τσάμπα. Κυκλοφόραγε ένας πολιτικής προστασίας με μια οθόνη, ένα κλειστό φανάκι. Και το μόνο που έκανε ήταν να παρακολουθεί κατά που πάει η φωτιά. Δεν τον ένοιαζε να σταματήσει προφανώς τη φωτιά. Αυτό καταλάβαμε όλοι. Τους ένοιαζε κατά που θα κάνει φωτιά. Σαν να παίζανε στοίχημα, ρε παιδί μου. Θα την κόψει από εδώ, δεν την κόψει από εκεί η φωτιά. Κατά που θα πάει η φωτιά. Τόσο ο ευνοϊκός καιρός, όσο και οι δυνατότητες ακριβούς πρόβλεψης των ανέμων, είχαν προσφέρει ήδη 2 μεγάλες ευκαιρίες να περιοριστεί η καταστροφή, στο ξεκίνημά της και στο πέρασμά της προς το Αιγαίο. Εντούτοις, η φωτιά κατέκαιε ολόκληρο τον Δήμο Μαντουδίου Λίμνης Αγίας Άννας από Ευωικό έως Αιγαίο. Θα μπορούσε άραγε έστω και αυτή τη στιγμή να αποφευχθεί η επέκτασή της στα βόρεια προς τον Δήμο Ιστιαία σε Διψού. Πραγματικά ο άνεμος μας είχε βοηθήσει πάρα πολύ και την είχε χαμηλώσει, την είχε ισοπεδώσει σε μερικά σημεία, την έσβηνε και έσβηνε μόνη της η φωτιά. Οπότε είπαμε ότι αυτή είναι η στιγμή που πρέπει να ενεργήσουμε και να δούμε τι θα κάνουμε. Τέλος πάντων, ξεκινήσαμε, κάναμε την ομάδα μας, πήγαμε, στηθήκαμε, κάναμε κάποια πράγματα. Τελείωσε δηλαδή, εγώ ήμουν χαρούμενος εκείνη τη στιγμή. Τέλος πάντων, μόλις γυρίσαμε, αντικρίσαμε ότι είχαν έρθει κάποιες πυροσβεστικές παραπάνω δυνάμεις από ό,τι ήταν. Και την ώρα είχαμε 2 πυροσβεστικά τα οποία προφανώς δεν κάνανε κάτι. Αλλά εκείνη τη στιγμή ήρθε ο διοικητής πυροσβεστικής στερεάς Ελλάδος, όπως έμαθα εκ των υστέρων, ο κύριος Μπαλσής, όπου λέω άλλα 3 πυροσβεστικά, διοικητής και 2 αεροπλάνα να πέσουν και τελειώσαμε, ότι σωθήκαμε. Ασύρματο τώρα. Ανοιχτό ασύρματο, δυνατά και λέει εντολή αρχηγού. Πάρτε τα πυροσβεστικά να τα πάτε στην παραλία στο Πτωροπούλι να τα προστατέψετε. De facto αυτό. Μέσα στην Πολυλογό, άμα ξεκίνησα 9.30 ώρα να παρακαλάω τον κύριο Μπαλσή να μου δώσει το ένα πυροσβεστικό να το σπαταλήσουμε, όπως έλεγε, στη φωτιά, γιατί είναι όλο μάταιο και θα καούμε όλοι και μας έλεγε τέτοια πράγματα. Τελείωσα μετά τις 11.30-12 μόνο να τον παρακαλάω. Οι απαντήσεις του κυρίου Νίκου Μπαλσή, αρχιπύραρχος αν δεν κάνω λάθος, ήταν ότι πρώτον έχω εντολή διάσωσης και όχι κατάσβεσης, οπότε μας παρακινούσε να μας πάρει από τα Βασιλικά να πάμε στη Χαλκίδα, που εκείνη τη στιγμή ο δρόμος ήταν κλειστός για τη Χαλκίδα, παρένθεση. Μας έλεγε ότι ό,τι κάνουμε είναι μάταιο γιατί υπάρχουν σταχτοσωματίδια και θα καούμε όλοι και η περιοχή ό,τι βλέπετε έχω υπολογίσει ότι στις 8 η ώρα το βράδυ θα είναι καμένη, ας πούμε, ή κάτι τέτοια. Μας έλεγε ότι είναι οικολόγος και του πονάει το δάσος, δεν τρώει κρέατα. Τέτοιες χαζομάρες όλη την ώρα και κυρίως κάτι διαδικαστικά. Το K368 είναι εδώ, K835 είναι εκεί και μιλούσε με τους γύρω-γύρω του, ας πούμε, και τέλος πάντων μας έγραφε κανονικά. Τις ημέρες της φωτιάς λέγαμε στον υπεύθυνο της πυροσβεστικής, εκεί είναι η φωτιά. Μην κάθεσαι εδώ, εκεί είναι. Η απάντηση, γιατί να πάω εκεί, λέει. Αυτά, λέει, θεωρούνται καμένα. Δεν ήθελε να επεμβεί. Μας το είπε κιόλας ένας αρχηγός της πυροσβεστικής που είχε έρθει εδώ, ότι το δάσος θα καεί όλο. Τελείωσε. Φύγετε, το δάσος θα καεί. Δηλαδή αυτή την κουβέντα δεν την ξεχάσω πραγματικά. Να την ακούς από αρχηγό της πυροσβεστικής, ενώ ξέρεις εκείνο το κομμάτι ότι είναι ψηλοεύκολο γιατί έχει και άσφαλτο, έχει και δρόμο, μπορείς να μπεις να παλέψεις. Φωτιά, αν δεν μπεις μες στο μέτωπο, δεν σβήνει. Τελείωσε. Είναι νόμος. Μετά από πολλές ώρες λοιπόν που τον είχα face to face, γιατί όλοι είχαν χάσει την ψυχραιμία τους, και είπαμε ρε παιδί μου ότι θα είναι ένας και θα του μιλάει, μπας και ας πούμε κάνει κάτι. Τον παρακάλεσα με τις συγκεκριμένες λέξεις ότι σας παρακαλώ κάντε μου τη χάρη
έστω να σπαταλήσουμε ένα πυροσβεστικό, να μην το πάμε στην αντιπυρική ζώνη που είναι δίπλα στη θάλασσα, να το πάμε πάνω στη θάλασσα, στον παραλιακό δρόμο, να σπαταλήσουμε 2 κυβικά νερό, να πούμε ότι κάτι κάναμε, για να νιώσουμε κι εμείς λίγο καλύτερα. Να πούμε ότι ρε παιδί μου πέρασε φωτιά εδώ, αλλά ρίξαμε 1 κυβικό νερό, να πούμε ότι κάτι κάναμε. Δεν πήγαμε άμαχοι. Ναι. Δεν παραδώσαμε τα όπλα. Μετά από 7-8 φορές αυτές τις λέξεις, αυτό το ύφος, αυτή την ηρεμία και όλα, μου είπε ότι θα μου κάνει τη χάρη. Μετά από 10 λεπτά. Τα 10 λεπτά πάλι γίνανε 1 ώρα με άλλη τις δικαιολογίες και άλλες οσμάρες. Τέλος πάντων, μέσα στο απολογώ, με παίρνει από το χεράκι, δίνει την επιχείρηση Κεραυνός και ξεκινάμε από το σημείο που είμαστε να πάμε, ας πούμε, στο σημείο που θα επιχειρούσαμε. Η απόσταση ήταν 1,5 χιλιόμετρο και ήθελα να την κάνουμε με τα πόδια. Ξεκινάνε τα πυροσβεστικά, φτάνουν στο σημείο και κάθονται. Εγώ ήμουν με το μηχανάκι, λέω, κύριε διοικητή, άλλο πάμε με το μηχανάκι, λέω, Όχι, λέει, θέλω να δω τι τέτοιο. Εντάξει. Φτάνουμε μετά από 10 λεπτά, 15 στο μέσο της διαδρομής, η φωτιά έχει φτάσει στα πυροσβεστικά, που είναι το σημείο που θα επιχειρούσαμε. Οι πυροσβέστες κάθονται ακίνητοι γιατί δεν έχουν εντολές και προφανώς, όπως καταλαβαίνετε, όλοι οι κάτοικοι παίρνουν ό,τι είχαν και πάνε πέρα. Γίνεται μια αναμπουμπούλα, ένας χαμός. Τι γίνεται τώρα, μας κοροϊδεύουν και μπροστά στα μάτια μας, λέει και τέτοια. Τέλος πάντων, αφού οι άνθρωποι εκεί πέρα με το πυροσβεστικό δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα, παίρνουν το πυροσβεστικό και έρχονται λίγο προς το διοικητή. Στη μέση λοιπόν αυτής της απόστασης, σταματάει. Ανοίγουμε εμείς τις περσίδες πλέον, γιατί βλέπαμε ότι δεν υπήρχε καν καμία εντολή. Ανοίγουμε εμείς τις περσίδες. Ο πυροσβέστης, ο απλός, ας πούμε, μας δίνει πίσω από την πλάτη του, στη ζούλα, κυριολεκτικά, την μάνικα για να κουμπώσουμε τη σωστή μπροστά, γιατί πήραμε κάτι λάθος και τέτοια, και μπαίνουμε στο δάσος. Μετά ο Μπαλσής λέει, ναι, εντάξει, λέει, θα επιχειρήσουμε, ας πούμε. Ρίχνονται πραγματικά και αυτοί οι πυροσβέστες, ας πούμε, όντως μαζί μας και τέτοια. Εγώ είμαι 4ος στη μάνικα και έχω λίγο πιο εικόνα, ας πούμε, οπότε λέω μπροστά, δεξιά, λίγο πίσω, λίγο αριστερά και τέτοια. Και έρχεται ο Μπαλσής δίπλα μου, με ηρωνικό απίστευτα τρόπο. Πώς το βλέπεις, λέει, τι θα γίνει, θα το σώσουμε, και μου έλεγε ηρωνίες όλη την ώρα. Ήθελε να με φτάσει στα άκρα όπως μπορούσε. Και σε κάποια φάση λέω πίσω, όχι, μου λέει, τι πίσω, λέει, μπροστά, αφού είπες, λέει, θα σώσουμε το δάσος και τέτοια. Ήταν άκρος ηρωνικός και τέλος πάντων δεν υπάρχουν λέξεις για το τέτοιο. Προφανώς έχασα και εγώ την ψυχραιμία μου. Όλοι, ας πούμε, μας κόπηκαν τα πόδια εκείνη τη στιγμή, γιατί βλέπουμε ότι δεν υπάρχει καμία περίπτωση να γίνει τίποτα. Σε κάποια φάση πραγματικά γύρισα όταν μου το είπε αυτό και κοίταξε το άλλο πυροσβεστικό, καθόταν και μας κοιτούσε. Δηλαδή μόνο αυτό που καταλήψαμε, ας πούμε, μεσαγωγικά, μόνο αυτό θα έδινε. Οπότε τα μαζέψαμε, γυρίσαμε πίσω. Δηλαδή εγώ κυριολεκτικά πήγα σπίτι μου και έκλαιγα. Δεν μπορούσα να κάνω τίποτα μετά. Γιατί κυρίως είχα δώσει όλο μου τον εαυτό να προσπαθήσω να παρακαλέσω το διοικητή να σβήσει τη φωτιά. Και η μία ελπίδα που είχα, ας πούμε, στις 1000, αποδείχτηκε ότι δεν υπάρχει καμία, ούτε αυτή να μας δώσει τίποτα, ούτε να μας σβήσει τίποτα. Μετά, εντάξει, η φωτιά... Αυτό ήταν τώρα για να μην περάσει η φωτιά στο χωριό, έτσι. Αυτό ήταν την Παρασκευή το πρωί, που η φωτιά σιγώκε στην περιοχή Μαύρη Πέτρα, στα Βασιλικά, όπου εκεί πέρα η φωτιά μας περίμενε κυριολεκτικά 30 ώρες. Ναι. Την είδαμε την Πέμπτη το βράδυ και στο χωριό έφτασε Σάββατο βράδυ. Να μην πω Σάββατο βράδυ 9 η ώρα, να πω Σάββατο 6 ώρα το απόγευμα. 30 ώρες ήταν στο συγκεκριμένο σημείο, και τώρα να πάτε θα δείτε κάποια σημεία που έχει σβήσει μόνη της, θα δείτε κάποια σημεία που υπάρχουν πεύκα ξερά κλαδιά που είναι βενζίνη, πραγματικά να βάλεις να είναι στο 1 μέτρο και δεν έχει πάρει το πεύκο. Ήταν μια φωτιά που σιγώκε και σιγοπερπατούσε και μας περίμενε, μας παρακαλούσε να τη σβήσουμε. Την ημέρα που έκαιγε εδώ μέσα η φωτιά, δεν κουνιόταν κανένα φύλλο. Ήταν σαν να σου λέγει η φωτιά ότι εδώ είμαι, σβήσε με. Και δεν έκανε κανένας κίνηση. 0. Η γνώμη μου είναι ότι δεν θέλουν να σβήσει η φωτιά. Κι έτσι η φωτιά πέρασε ανεμπόδιστη το Σάββατο 7 Αυγούστου από τα Βασιλικά, με την πυροσβεστική να παρακολουθεί αμέτωχη και να προβλέπει την καταστροφή. Καταστροφή που εξαπλώθηκε σε όλο το υπόλοιπο κομμάτι της Βόρειας Εύβοιας, περνώντας από Ελληνικά, Πευκή, Τσαπουρνιά, Ασμήνη, Κρυονερίτη, Μιλιές, Κοκκινομιλιά και άλλα 13 χωριά επί 5 ημέρες.
δέντρο καίγεται, φεύγουνε όλα τα πουλιά του. Όταν το δέντρο καίγεται, φεύγουνε όλα τα πουλιά του. Όμως ο ίσκιος του πιστός καίγεται μέσα στη φωλιά του. Όμως ο ίσκιος του πιστός καίγεται μέσα στη φωλιά του. Αχ, στη φωλιά του. Η ανεξέλεγκτη πορεία της φωτιάς αναχαιτίστηκε τελικώς από τις ηρωικές προσπάθειες μεγάλης δύναμης εθελοντών και ξένων πυροσβεστών που παρατάχθηκαν στις Καματριάδες. Όλοι αυτοί, καθώς και το μεγάλο δριόδασος του όρους Τελέθριο, απέτρεψαν τον κίνδυνο για την επέκτασή της προς Εδιψό και Ιστιαία. Οι ντόπιοι πυροσβέστες, οι βορειοβιώτες. Κοίταξε, ό,τι μπορούσαν να κάνουν στα κρυφά τα κάνανε. Αλλά ελεγχόντουσαν. Μου το είπαν πολλές φορές ότι άμα μας δουν, λέει, θα έχουμε πρόβλημα. Θα μας διώξουν από τη δουλειά. Όχι ότι ήταν κακοπροαίρετα τα παιδιά, έτσι, δεν ήτανε. Αλλά είχαν έκδηλο φόβο. Στην ουσία δηλαδή ατομικά θέλανε να βοηθήσουν, αλλά υπηρεσιακά δεν τους άφηναν. Ναι, ακριβώς. Ξεκάθαρα, αφού λέγανε έχουν διαταγή. Δεν μπορούν. Το συντονιστικό της πυροσβεστικής. Εγώ είδα, ήμουνα δηλαδή στη φωτιά την από εκεί και ήταν μαζί μας και πυροσβέστες ντόπιοι οι οποίοι φοράγανε πολιτικά για να μπουν μέσα. Γιατί με τις στολές τους δεν μπορούσαν να μπουν μέσα. Καίγεται του θανάστου Ρέγκου το σπίτι με τα πολλά παιδιά. Καίγεται, πάει όλος ο καιρός του σπίτι. Παίρνει ένας πρωτοβουλία, τραβήξει τη μάνικα. Πας, με σένα θα τα πούμε, του λέει, τι μάζεψες μάνικες. Τον βουτάς από το λαρί και τον βάζεις και του φάει στο γόνατο τον μπούστη. Είναι ένα άλλο πυροσβεστικό, το οποίο δεν ανήκει στην επιχείρηση Κεραυνός και προφασίζεται εντολή από άλλον διοικητή ότι θέλει να μπει μέσα στη φωτιά γιατί έχει κάτι άλογα και έλεγε ας πούμε διάφορα τώρα για να μπει μέσα στο μέτωπο. Και τον σταματάει ο Μπαλσής και του λέει σε ποιον διοικητή, στον τάδε. Παίρνει τηλέφωνο, του λέει έδωσε εντολή. Όχι, λέει. 8 δέκατα και αναφορά. Και εκεί δηλαδή τον έπιασε ουσιαστικά ότι πήγε να αποφύγει τις χαζές εντολές του διοικητή που ήταν παρευρισκόμενος, να προφασιστεί κάτι για να μπει στο μέτωπο. Γιατί πραγματικά εκείνη τη στιγμή ήταν για να παίξεις με τη φωτιά. Την έκανες ό,τι ήθελες. Με μια κλάρα, με μια πώς το λένε, ερασιτεχνική ψεκαστήρα και οτιδήποτε. Και τι σημαίνει 8 δέκατα και αναφορά? Και του έδωσε 8 δέκατα αναφορά. 8 δέκατα, αν παίρνει 100 ευρώ, τα 8 δέκατα πώς αντιστοιχούνε? Τα 80. Αυτό είναι η μείωση του μισθού του. Και αναφορά. Επειδή ενήργησε θα έπρεπε να γίνει το αντίθετο, έτσι. Ναι. Εδώ θα έπρεπε να γίνει το αντίθετο. Όχι απλά δεν του δώσαν πριν, δηλαδή ότι θέλω ας πούμε, να κινδυνεύσω μέσα εισαγωγικά να ζήσω στη φωτιά. Του λέει ότι θα στηριχθεί στο μισθό σου γιατί παράκουσες τις εντολές. Που οι εντολές ήταν να μείνεις ακίνητος. Δηλαδή. Η διαπράξεως ή παραλήψεως καταστροφή των οικισμών συνιστά πειθαρχικό αλλά και ποινικό αδίκημα. Ποινικό και πειθαρχικό αδίκημα συνιστούν επίσης και οι περιπτώσεις όπου πυροσβέστες εμποδίζουν εθελοντές, αλλά και περιπτώσεις που εκθέτουν πολίτες σε κίνδυνο. Εδώ βάλανε μηχάνημα να σβήσει φωτιά, να πάει να κόψει ζώνη, που εννοείται ότι στο μηχάνημα πάει και το πυροσβεστικό από κοντά. Ποιο πυροσβεστικό? Γυρνάει πίσω ο άνθρωπος, είχε φύγει το πυροσβεστικό. Έρχεται πραγματικά ένα πυροσβεστικό, τον γυρνά, μου λέει: έχω να γυρίσω από τη Λαμία. Γυρνάει ο τύπος, έρχονται και 5-6 πιτσιρίκια μαζί μου, 20-22, που να ήταν
οι άνθρωποι κάπου εκεί μέσα. Τον γυρίζω προς την... να έχει διαφυγή. Και ήταν όπως ήταν το κτίριο ακρόστανο. Ερχόταν η φωτιά διαγώνια και θα κατέβαμε προς τη ρεματιά. Του λέω ρίξε εσύ νερό από εδώ να πάω εγώ από πίσω από το κτίριο με μια κλάρα. Και εγώ έσβηνα πίσω από το κτίριο, από την άλλη πλευρά του κτίριου. Και αυτός μόλις είδε τη φωτιά 1-1,5 μέτρο, σιγά τη φωτιά τώρα 1,5 μέτρο, λέει δεν έχω καύσιμα και λακάει. Και ευτυχώς που ήταν ένας πιτσιρικάς, γιατί η φωτιά έχει βουή, δεν μπορεί να ακούς. Και φώναζε κύριε Γιώργο, κύριε Κλάρκ. Και κάνω μία έτσι και βλέπω ότι φεύγει το πυροσβεστικό. Του είχα εξηγήσει ότι είμαστε εθελοντές, ότι είμαστε πιστοποιημένοι έτσι. Πάμε εκεί εις τρόπο διαφυγής, εις το ένα, εις το άλλο, πάμε να σβήσουμε. Μην πιάσει τη ρεματιά. Μία που άπλωσε τις μάνικες και μία μάνικα 25 δηλαδή, 25 μέτρα και μία που τη μάζεψε και έφυγε. Μόλις είδε τη φωτιά κάπου εδώ. Τη φωτιά αυτή τώρα. Και άρχισα εγώ να τρέχω από πίσω γιατί η φωτιά πέναγε το δρόμο. Θα κλεινόμουν από τη μία πλευρά του δρόμου. Από πίσω, στα καναλάκια μέσα. Δεν είχα τρόπο διαφυγής μετά. Μόνο με στη ρεματιά να πέσω στα βάτια και τέτοια γάμμα. Και δίνω μία φόρα μέσα τις φλόγες να περάσω και διασκίζω το δρόμο, όπως έγριφαν οι φλόγες έτσι. Περνάω ένα μέτωπο, 4-5 μέτρα πόσο ήταν αυτό. Έτσι και πέρασα και έφυγα. Αυτός τώρα εκεί εγκαταλείποντάς σε εξέθεσε σε κίνδυνο όμως, γιατί εσύ βασίστηκες ότι αυτός ρίχνει νερό, έτσι, ναι. Πώς τον εξέθεσε σε κίνδυνο, με δουλεύεις εγώ με την Κλάρα και αυτός με μάνικα και να φύγει. Μας αφήσει πίσω, να με αφήσει μάλλον πίσω. Το πρώτο αυτοκίνητο που έβαλε νερό ήταν το πυροσβεστικό που ήταν εκεί και μετέπειτα κούμποσα εγώ. Σε κάποια στιγμή τον βλέπω εγώ, περνάει με το τζιπ. Ήμουνα λίγο πιο μακριά γιατί εγώ κοίταγα και το μέτωπο που είχα. Έτσι, μην ξεπηδήσει κάτι, μην... Οπότε ακούω κάποια στιγμή φασαρία, φωνές και πάω από εκεί και λέω τι έγινε, λέει ξεκούμπωσε τη μάνικα. Με το ξεκούμπωσε τη μάνικα και πάνω από ό,τι έγινε μπαίνει στο τζιπ και φεύγει. Και έκτοτε εγώ από εκείνη τη στιγμή δεν το ξαναείδα άλλο μπροστά μου. Ήρθα αντιμέτωπος με τον, με τον υψηλόβαθμο αυτόν πυροσβέστη που διέκοψε τον αναφοδιασμό του Γιάννη. Και το ρώτησα, γιατί μέχρι τότε δεν γνώριζα, ούτε ήμουν μπροστά στο σκηνικό. Το ρώτησα, του λέω, κάναμε διακοπή αναφοδιασμού του εθελοντικού οχήματος. Ήρθε να μας βοηθήσει ο άνθρωπος και εμείς του ζωνούμε νερό. Και ουσιαστικά παραδέχτηκε και ο υψηλόβαθμος ότι ναι, το κάναμε. Είπε, ναι, το κάναμε. Οπότε μου έδωσε και αυτός την απάντηση που περίμενα. Και μετά από αυτή την παραδοχή, ας πούμε. Ναι, τέλος πάντων την παραδοχή του σκηνικού. Και μετά από αυτή τη ζημιά που είχε προκληθεί λόγω όλης αυτής της ιστορίας. Και τη ζημιά, αλλά και τα απίστευτα μου νεύρα που όχι απλά παρέχω το νερό και δεν με έχει έρθει κανένας να με βοηθήσει και θα κάνει τη διαχείριση του νερού, να μην αποκόψουμε κάποιον. Οποιοςδήποτε θέλει νερό θα του δώσω εγώ νερό. Όχι να μπαίνετε εσείς. Δηλαδή η πυροσβεστική αυτή τη στιγμή μπήκε εμπόδιο στη δικιά μου τη δουλειά. Πραγματικά, δηλαδή... Όχι στη δικιά σου τη δουλειά, στο έργο, το έργο που έχει σαν αποτέλεσμα αυτό το έργο να σώσει το δάσος, άρα την περιοχή σας. Ήταν τελείως, τρελάθηκα, δεν ξέρω, δεν μπορούσα να το διαχειριστώ σε καμία περίπτωση. Τελικά έβγαλε το κινητό μου και αποθανάτησα το σκηνικό και το βλέπετε ότι από τη στάση και σώματος και μόνο δηλαδή, ο ξενοδοχικός κρύβεται πίσω από το ντοσιέ, ο οδηγός του... Δεν τρέπεσαι λίγο! Μου είπε εντάξει. Ήρθε εθελοντής με πυροσβεστικό όχημα, πήγε να γεμίσει από το άφθονο νερό που παρέχω εγώ με πατέντα γιατί η πυροσβεστική είναι ανίκανη και το δασαρχείο και πήγε εσύ και του βγάλες τη μάνικα. Δεν τρέπεσαι λίγο! Είναι από τα πολύ σπάνια περιστατικά που μπορεί να συμβαίνει σε ένστολο άνθρωπο, έτσι, με υπηρεσιακό όχημα, να κρύβεται με αυτόν τον τρόπο. Αυτό σου είπε γιατί το έκανε?
Όχι, αυτός το μόνο που έλεγε εκείνη τη στιγμή ήταν δεν μου απέφθινε ποτέ το λόγο, αλλά μιλούσε στον ασύρματο όλη την ώρα και καλούσε την αστυνομία για να έρθει να με συλλάβει. Ότι έχουμε έναν εξαγριωμένο πολίτη, ας πούμε, και ότι τον τραμπούκιζε. Είχαμε τον διοικητή εδώ στη Χρόνια. Ο άνθρωπος κάθε μέρα γυρίζει τους δρόμους και ξέρει ακριβώς πού είναι ο δρόμος, πού περνάει, πού δεν περνάει. Λοιπόν, μόλις ήρθαν οι γαλονάδες οι μεγάλοι από μέσα, στην άκρη αυτούς. Είχε στους Κουρκουλούς, πράγματι ήταν ένας κύριος αξιωματικός που το πάλευε και συντόνιζε ό,τι είχε, και μόλις αυτός είχε συντονίσει και τους εθελοντάς, εμάς και τα πυροσβεστικά, και είχαμε στήσει ένα τείχος για το χωριό κτλ. Από την κάτω πλευρά πλέον του χωριού, γιατί την περικομνή είχα ή από την πάνω. Πήγαινα αργότερα, χωρίς κανένα πρόβλημα. Και μόλις του συντόνιζε, τον επήραν τον άνθρωπο. Αφού τόσες ώρες ήμασταν, από το μεσημέρι είχε πάει 2 η ώρα, 3 τα χαράματα, και μαλάει στο συντονιστή. Για ποιο λόγο? Ήρθε ένας αξιωματικός πυροσβεστικής και λέει: τι κάνετε εσείς, ποιος σας έβαλε, ο τάδε, τι εντολή έχετε, θα θέλετε μαζί μου, λέει, στο τρούπι. Και έτσι ήμουν εγώ εκεί, λέω: ποιο τρούπι? Και εδώ τι θα κάνουμε, 5 αναζωπυρώσεις. Από εκείνο λέει το μέτωπο. Δηλαδή έτσι ξαφνικά υπήρξε μέτωπο. 5 μέρες δεν υπήρχε μέτωπο και έτσι ξαφνικά υπήρξε κάποιο μέτωπο να φύγουν από εκεί. Δηλαδή, μέσα στις καλαμιές, μέσα στα χωράφια υπήρχαν και σπίτια, υπήρχαν και επιχειρήσεις. Δηλαδή, ό,τι είχε μείνει άνθρωπο να καεί. Ταυτοχρόνως με την επέκταση σε όλο το βόρειο άκρο του νησιού, η φωτιά αργοκαίει και προς τα νότια. Τόσο από την Αγία Άννα, όσο και από τη λίμνη, η φωτιά γύρισε προς τα χωριά Τρούπη, Σπαθάρη και Μετόχη και στο πεδίο εξόρυξης Λευκολίθου. Αν η φωτιά περνούσε από εδώ, θα έμπαινε στον εθνικό δρυμό του Κανδυλίου, ένα πυκνό δάσος χωρίς πρόσβαση, με βαθιές χαράδρες, που ουσιαστικά ενώνεται με τη Δύρφη στην κεντρική Εύβοια. Είδαμε ανθρώπους να μην θέλουν να μπουν στη φωτιά, πυροσβέστες, να είναι καθαροί στα αυτοκίνητά τους, είδαμε πυροσβεστικά να περιμένουμε στην άσφαλτο. Αυτό ήταν μέχρι το Σάββατο το βράδυ στις 8 η ώρα. Και ξαφνικά αλλάξανε όλα. Εκεί άρχισαν να βλέπουμε αεροπλάνα, αρχίσαμε να βλέπουμε πραγματικούς πυροσβέστες, να μπαίνουν στο μέτωπο, να κόβουν τη φωτιά, να υπάρχει σχέδιο. Είδαμε Ρουμάνους, είδαμε Ουκρανούς και οι άνθρωποι εθελοντές από τα χωριά, γιατί οι άνθρωποι καταλαβαίνουν τον κίνδυνο. Αφήσαν τα χωριά τους στην Ερωτηδιά, αφήσαν τα χωριά τους στην Καμαρίτσα, από τη Δύρφη, γιατί ξέραν ότι αν το μέτωπο περάσει από τα χωριά αυτά, θα σταματούσε στη Χαλκίδα και θα σταματούσε και στην Κίνη. Όλο αυτό το θέμα δηλαδή ότι μας αφήσανε να καούμε, ήταν ακριβώς αυτό το πράγμα. Δηλαδή δεν είναι καθόλου τυχαίο όλες αυτές οι μαρτυρίες των ανθρώπων και πώς το βιώσαν. Κι έτσι, 10 μέρες μετά, στις 13 Αυγούστου, σταμάτησαν τη φωτιά στο Κανδύλι, αφού πρώτα κατέκαψε όλη τη Βόρεια Εύβοια. Δηλαδή όλο αυτό το πράγμα είναι οργανωμένο σχέδιο, οργανωμένη επίθεση στον πιο βασικό εχθρό που είχαν ουσιαστικά. Δηλαδή ο βασικότερος εχθρός των εργολάβων και όσων ανθρώπων που δουλεύονται τη γη της συγκεκριμένης της Βόρειας Εύβοιας ήταν οι άνθρωποι που δουλεύουν εδώ με αυτάρκεια,
και που αγαπάνε τον τόπο τους και θα το ξεπουλήσουν. Αυτός είναι ο μεγαλύτερος εχθρός ουσιαστικά. Με μία φωτιά λοιπόν βγάλανε εκτός το μεγαλύτερο τους εχθρό. Και εννοείται ότι υπάρχει σκοπός και δόλος πίσω από όλο αυτό. Η κόντρα σε όλα και ρηγή. Τα αγρία πετούμενα δεν βρίσκουν πηγή. Δεν αντέχω της βολής στη ζυγή. Κι εδώ απ' τον τόπο που έζησα τη φυγή, ρίχνω αλάτι στη βαθιά τους πληγή. Ταζόμαι πρόσφυγας και σε καλό να μου βγει. Γυρνάω στον κόσμο πουθενά, δεν βλέπω ξένο που μένω. Γυρνάω πίσω κι από όποιον συναντήσω μαθαίνω. Δίνω, παίρνω, ανασένω, από τα χρώματα πληθαίνω, από τα αρώματα παγεύομαι και ταξιδεύω. Γυρεύω για όλους μας το ίδιο μόρφο στέγαστρο. Φτιάχνω φωτιά για όποιον θέλει κόσμο ατέριαστο. Για τα μάτια ενός παιδιού που ψάχνει γη, γκρεμίζω ουρανούς, λυτρώνω μάνες και γιους. Κάνω τη γλώσσα μου την πορφυρένια, το θείο μολύβι και την ψυχή μου ένα πέρατα από στίχους καλύβι. Ρίχνω το κάστρο σας, φτύνω του άστρου σας την κοχή. Γίνομαι άβρα, αλμύρι και στέρνω βροχή. Πάρε τα όχι. Ξεκούρνιασα απ' αυτή τη γωνία που στο κουφάρι σου πετάξαν τα κλεμμένα μαθονία. Άρνησή μου στο μομένι, λύσου καημένη. Γίνε κλωστή στην ανέμη τη λιγμένη. Να σου δώσω μια, να γυρίζεις για πάντα και πάντα. Να σου φυσάω πρίμα, κράτα μου αγάντα. Μέχρι να βρουνε απάγιο όσοι ζουν σε φύγη καινούρια αρχή. Και σε καλό να τους βγει. Για το λομπαπ φώναξε μου ένα αγώγο. Για κάθε πρόσφυγα φώναξε μου ένα αγώγο. Και πες μου, φύσαει κόντρα σε όλα και ρηγή. Τα αγρία πετούμενα δεν βρίσκουν πηγή. Δεν αντέχω